Καλώς ορίσατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Ναι. Και συγγνώμη και τον ήχο. Πάμε. Ναι, καλά σταματάω. Δεν θα πάρω τίποτα. Ό,τι έχουμε. Εγώ θα κάτσω με τα χέρια. Θα πάρω το πήρα το σνάιπερ ή κάτι τέτοιο. Εγώ πάω για να θάμνω στο μεταξύ και να μην με καταλάβει κανείς. Πρέπει να το κάνεις στο σωστό time όμως. Δεν είμαι εγώ. Ναι, αφού είμαι θάμνος, πώς θα με αναγνωρίσουν. Και τη μεταξύ, άμα αλλάζει περιβάλλον, αλλάζει και ο θάμνος. Ναι. Τέλειο. Ναι, είχα άλλο θάμνο τώρα. Δεν είναι κλασικός. Down. Πολύ λίγο να πεθάνω. Ναι, εγώ σας χέστησα καθόλου εδώ. Χιλάρω. Είναι τέλειο ότι δεν ξαναγίνεις θάμνος. Αξίζει να τον πάρετε αυτό το χαρακτήρα. Μάλλον τον έχουνε. Για όσους δεν τον έχουν, το λέω. Εντάξει. Πού είσαι? Εντάξει. Άντε, έλα εδώ. Έλα εδώ είπα. Έλα, ήρθα. Ναι, μην φύγετε. Αχα. Έλα, μην φύγει πώς. Αλλά μπορώ να δω τη λύση, γιατί έχει κάτι. Down! Εγώ μέχρι να ανέβω εδώ πέρα. Πρόσεχε. Το βλέπω. Μπροστά σου είναι. Ας έχω τι μας είπες, τι άλλο down. Τίποτα δεν έκανα. Εγώ θα γίνω θάμνος. Θα καλυφθώ στην τροπή μου. Όχι το... Όλο αυτό το βλέπω. Αχ. Τώρα δεν μου πιάνει κανένα. Ναι, τώρα. Εγώ θα πάω από πλάγιο. Εντάξει. Πάνε εσύ όπου θες. Άμα θες ακολούθω. Να πάω από τη μέση. Έντε. Λα. Οχ, φυλακές είναι εδώ. Δεν έχω ξανάρθει ποτέ εδώ. Πας από εκεί ρε. Εδώ στο μπαλκόνι μου. Τι ωραία που είναι. Να πολεμάς. Γιώργο, έχω ένα εμβόλιο που σε κάνει... Ωραία, βάλ' το, τι περιμένεις. Πέθανα, να το πάρεις λέω. Στον πύργο που ήμουνα, εκεί πάνε. Εντάξει. Δεν μπορώ να πάω. Άμα θες να το χάσεις. Σιγά το πράγμα. Οπα. Κάτσε χιλάρω. Δεν είμαι εγώ για τέτοια. Με τη γυμνά στο φοράω και τίποτα. Αχα. Με τέτοια φοράω το τίποτα ακριβώς. Έχουμε ένα θεό πάρω. Το πήρες. Ναι. Μπράβο. Θα μου το δώσεις τώρα. Δεν ξέρω, σκαν τον πήρα. Πήρα άλλο ένα, εντάξει. Όχι, δεν το πήρα. Πήρα ένα δικό μου. Άντε ρε. Όπα. Δεν έφυγε.
Κατάνα, πού το βρήκε αυτός. Εγώ πάντως δεν έβρισκα κατάνα. Όχι, πως θα εκκλείσει το πρώτο πράγμα. Εγώ βρήκα ένα πλάκι. Πού βαράνε ρε. Άχρηστο είναι. Α. Δεν με σπάει αυτός ο τυχός. Τι θέλει. Έλα ρε φίλε, γιατί δεν βολάνε. Πεθάνεις. Ναι, πέρα. Όχι. Πάμε πάρει τον βόλιο. Αμάν και την βόλιο κι εσύ. Μην βόλιο Αυτό δεν προλαβαίνεις να το βάλεις, δεν τζάμπα το παίρνεις. Πρέπει να φύγω από εδώ. Πού δεν βολάνε. Μπορώ. Ναι, γιατί είσαι καλός, είσαι φιλάνθρωπος. Ωχ, γκλωβίστηκα. Άντε ρε. Θα φάω damage. Δεν θέλω να φάω damage. Πρέπει να πας σε άλλο σημείο σου λες το κάτω. Πρέπει να βγαίνεις. Δεν είμαι τίποτα. Είμαι ένας θάμνος. Oh. Πού είσαι ρε. Το ακούω το βήμα του. Εντάξει. Ναι, μόνο σε έγινε. Εγώ και ένας άλλος. Όχι, δεν έχει μία κανένας από μόνο σε. Πούντος. Κάτω. Στο είπα. Καλά, βλέπετε εδώ ο προ MVP κυρίες και κύριοι. Τίποτα δεν έκανε. Εδώ αυτός που βλέπετε εδώ πέρα, αυτός εδώ MVP, τώρα το είμαστε μεταξύ μας στον Νίκο. Τι έπειρες. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Γεια σας.